Αυτός είμαι εγώ. Αυτός είναι ο Τζεφ. Αυτό είναι το ποτάμι της Ξάνθης. Και αυτό είναι το σημείο που καταλαβαίνεις ότι στην Ελλάδα, αν βγεις Σάββατο πρωί για μια απλή βόλτα, μπορεί να γυρίσεις σπίτι με μπουγάτσα, τσάι, μπαχαρικά και σαλιγκάρια. Γιατί? Δεν ξέρω. Έτσι είναι η Ελλάδα. Crossroads. It's not just a lesson, it's your journey. Σήμερα λοιπόν παίρνω τον μαθητή μου τον Τζεφ από την Αμερική και πάμε μία βόλτα στην Ξάνθη. Θα φάμε μπουγάτσα, θα περπατήσουμε στην αγορά, θα μπούμε στο παζάρι, θα χαθούμε λίγο στην παλιά πόλη και στο τέλος φυσικά θα καταλήξουμε σε ελληνικό τραπέζι. Γιατί αλλιώς δεν θεωρείται κανονικό βίντεο από την Ελλάδα. Η μέρα ξεκινάει όπως πρέπει να ξεκινάει κάθε σοβαρή μέρα στη Βόρεια Ελλάδα. Με μπουγάτσα. Η μπουγάτσα είναι ένα από τα πιο αγαπημένα πρωινά και μπορεί να έχει κρέμα, τυρί, κιμά ή σπανάκι. Αλλά αν με ρωτάς εμένα, η κλασική μπουγάτσα με κρέμα, ζάχαρη άχνη και κανέλα είναι εμπειρία ζωής. Στην Ελλάδα το πρωινό δεν είναι απλώς φαγητό, είναι μικρή τελετουργία. Παίρνεις κάτι ζεστό, κάθεσαι λίγο, πίνεις καφέ, μιλάς, χαζεύεις τον κόσμο, δηλαδή λες θα φάω κάτι γρήγορα και τελικά περνάει μία ώρα. Κλασικά ελληνικά πράγματα. Μετά την μπουγάτσα περνάμε από ένα ζαχαροπλαστείο με παραδοσιακά γλυκά της Ξάνθης. Εδώ βλέπουμε σουτζούκ λουκούμ. Σουτζούκ σημαίνει λουκάνικο. Αλλά όχι, αυτό δεν είναι λουκάνικο. Το ξέρω, το όνομα μπερδεύει λίγο. Είναι γλυκό. Έχει ξηρούς καρπούς, συνήθως καρύδι και γύρω μαλακό λουκούμι. Συνεχίζουμε τη βόλτα στον κεντρικό εμπορικό δρόμο της Ξάνθης. Εδώ είναι το μέρος όπου βλέπεις την καθημερινή ζωή της πόλης. Άνθρωποι περπατούν, μαγαζιά ανοίγουν, καφέδες γεμίζουν και όλοι κάπου πάνε. Ή τουλάχιστον έτσι φαίνεται. Μερικές φορές οι Έλληνες δεν πάνε κάπου συγκεκριμένα, απλώς βγαίνουν μια βόλτα. Και αυτή η φράση είναι πολύ σημαντική, γιατί στην Ελλάδα η βόλτα μπορεί να σημαίνει τα πάντα. Περπάτημα, καφέ, φαγητό, ψώνια, κουβέντα, ξανά καφέ και μετά, άντε, πάμε για ένα γλυκό. Περνάμε από ένα σημείο με κατοικίες, μαγαζιά, κινηματογράφο και φυσικά public. Γιατί σε κάθε ελληνική πόλη πρέπει κάπου να υπάρχει ένα public, για να νιώθεις ότι ο πολιτισμός συνεχίζεται. Εδώ βλέπουμε μια πιο σύγχρονη πλευρά της Ξάνθης, αλλά σε λίγα λεπτά θα περάσουμε σε κάτι πολύ πιο παλιό, πιο παραδοσιακό και πιο χαοτικό. Ναι, μιλάω για το παζάρι. Αλλά πρώτα έχουμε ένα μαγαζί που με εντυπωσιάζει πάρα πολύ. Αυτό εδώ είναι ένα κατάστημα με σιδηρικά. Και σε τέτοια μαγαζιά στην Ελλάδα βρίσκεις κυριολεκτικά τα πάντα. Κουτιά, φόρμες εργασίας, σκούπες, λάστιχα, εργαλεία, κατσαρόλες, κουδούνια για αγελάδες. Ναι, κουδούνια για αγελάδες. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Μπορεί να βγεις για καφέ και να θυμηθείς ότι χρειάζεσαι ένα κουδούνι για την αγελάδα σου. Ελλάδα είναι. Να είμαστε προετοιμασμένοι. Και τώρα φτάνουμε σε ένα πολύ ενδιαφέρον σημείο, το παλιό χάνι της πόλης. Σήμερα εδώ υπάρχουν καφέ και ζαχαροπλαστεία. Παλιά όμως το χάνι ήταν κάτι πολύ διαφορετικό. Ένα χάνι ήταν ένα μέρος όπου σταματούσαν οι ταξιδιώτες για να ξεκουραστούν. Εκεί μπορούσαν να φάνε, να κοιμηθούν, να αφήσουν τα ζώα τους και να συνεχίσουν το ταξίδι την επόμενη μέρα. Αν είσαι από την Αμερική, μπορείς να το φανταστείς σαν ένα παλιό roadside inn, αλλά στην οθωμανική και βαλκανική εκδοχή του. Δεν υπήρχαν αυτοκίνητα, GPS, Google Maps και reviews τύπου το δωμάτιο ήταν καθαρό αλλά το Wi-Fi αργό.
Υπήρχε δρόμος, άλογο, κούραση και ανάγκη για ξεκούραση. Και μου αρέσει πολύ που ένα τέτοιο μέρος συνεχίζει να είναι σημείο συνάντησης. Παλιά για ταξιδιώτες, σήμερα για καφέ. Και κάπου εδώ, πριν μπούμε στο παζάρι, να σου πω κάτι. Αν βλέπεις αυτό το βίντεο και σκέφτεσαι θέλω να καταλαβαίνω καλύτερα τα ελληνικά όταν ταξιδεύω στην Ελλάδα, τότε ίσως ήρθε η ώρα να έρθεις στην παρέα των γλώσσονauts. Στα μαθήματά μας δεν μαθαίνουμε απλώς γραμματική. Μαθαίνουμε ελληνικά για την πραγματική ζωή. Για να μπορείς να παραγγείλεις μπουγάτσα, να μιλήσεις σε ένα παζάρι, να καταλάβεις μια ελληνική παρέα και κυρίως να νιώσεις πιο κοντά στη γλώσσα και στον πολιτισμό. Θα βρεις πληροφορίες κάτω στην περιγραφή. Και τώρα πάμε στο παζάρι, γιατί αν αργήσουμε λίγο ακόμα μπορεί να αγοράσω πάλι κάτι που δεν χρειάζομαι. Πριν φτάσουμε στο παζάρι, περνάμε από ένα μικρό δρόμο γεμάτο μυρωδιές. Τσάι, μυρωδικά, μπαχαρικά. Αυτές οι μυρωδιές είναι μεγάλο κομμάτι της Ξάνθης. Η πόλη έχει κάτι ανατολίτικο, κάτι βαλκανικό, κάτι ελληνικό, όλα μαζί. Και αυτό την κάνει ξεχωριστή. Και φτάσαμε. Το παζάρι της Ξάνθης. Ένα από τα μεγαλύτερα και πιο γνωστά παζάρια της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Στην Ελλάδα, το παζάρι ή η λαϊκή αγορά είναι μια υπαίθρια αγορά, δηλαδή μια αγορά έξω, στον δρόμο, όπου οι πολιτές στείνουν πάγκους και πουλάνε προϊόντα. Μπορείς να βρεις φρούτα, λαχανικά, ρούχα, παπούτσια, ψάρια, λουλούδια, μπαχαρικά, ξηρούς καρπούς, κατσαρόλες, χαλιά, πιτζάμες. Ναι, πιτζάμες. Εδώ βλέπουμε μπλούζες και παντελόνια. Λίγο πιο κάτω, είδη μακιγιάζ. Μετά, είδη κουζίνας. Χαλιά, μπουφάν, πιτζάμες, δαχτυλίδια και σκουλαρίκια, κάλτσες, κατσαρόλες. Μετά περνάμε στα ψάρια, στο τσάι, στα μπαχαρικά, στα λαχανικά, στους ξηρούς καρπούς και ξαφνικά σαλιγκάρια. Ναι, στην Ελλάδα τρώμε και σαλιγκάρια. Όχι όλοι, μην ανησυχείς, δεν θα έρθεις στην Ελλάδα και θα σε κυνηγήσει κάποιος με ένα πιάτο σαλιγκάρια, αλλά σε κάποιες περιοχές, ειδικά στην Κρήτη, είναι πολύ αγαπημένο φαγητό. Εγώ πάντως σήμερα λέω να τα αφήσω να συνεχίσουν τη βόλτα τους. Και εδώ έχουμε μια αγαπημένη λέξη. Ζαρζαβατικά. Τα ζαρζαβατικά είναι λαχανικά και χόρτα. Είναι μια λέξη πολύ καθημερινή, λίγο παλιά, λίγο λαϊκή, αλλά πολύ όμορφη. Είναι από αυτές τις λέξεις που αν τις πεις σωστά, αμέσως ακούγεσαι λίγο πιο Έλληνας. Πες το μαζί μου. Ζαρζαβατικά. Ζαρζαβατικά. Μπράβο. Τώρα μπορείς να πας στη λαϊκή με αυτοπεποίθηση. Συνεχίζουμε τη βόλτα και περνάμε από την Τράπεζα της Ελλάδας και φυσικά είναι Σάββατο πρωί, οπότε τα καφέ είναι γεμάτα. Αυτό είναι επίσης πολύ ελληνικό. Στην Ελλάδα ο καφές δεν είναι απλώς ένα ρόφημα, είναι κοινωνική κατάσταση. Μπορεί να κρατήσει 10 λεπτά, μπορεί να κρατήσει 3 ώρες. Κανείς δεν ξέρει. Ούτε οι ίδιοι οι Έλληνες. Και τώρα ανεβαίνουμε προς την παλιά πόλη της Ξάνθης. Η ατμόσφαιρα αλλάζει αμέσως. Στενοί δρόμοι, παλιά σπίτια, πέτρα, χρώματα, αυλές, στενά σοκάκια. Βλέπουμε μία μακέτα με τα διάφορα κτίρια της παλιάς πόλης. Αυτά είναι αρχοντικά του 19ου και 20ου αιώνα. Αυτό είναι το παλιό δημαρχείο της Ξάνθης. Ένα ακόμη παλιό αρχοντικό. Η παλιά πόλη είναι από τα πιο όμορφα σημεία. Έχει ιστορία, αρχιτεκτονική και μια αίσθηση ότι κάθε σπίτι έχει κάτι να σου πει. Αρκεί να περπατάς αργά. Και αυτό είναι καλό και για τους μαθητές ελληνικών. Περπατάς αργά, ακούς αργά, μαθαίνεις αργά. Δεν χρειάζεται βιασύνη. Και από την παλιά πόλη περνάμε στο μονοπάτι της ζωής. Είναι μια διαδρομή δίπλα στο ποτάμι,
μέσα στη φύση. Και είναι απίστευτο γιατί πριν από λίγα λεπτά ήμασταν μέσα στην αγορά, με κόσμο, φωνές και πάγκους. Και τώρα είμαστε δίπλα στο νερό. Αυτό μου αρέσει πολύ στην Ξάνθη. Σε λίγα λεπτά αλλάζεις κόσμο. Περπατώντας στο μονοπάτι, βρήκαμε αυτή την κρυμμένη μικρή εκκλησία. Πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Αυτά είναι τα τάματα. Τα τάματα είναι μικρά μεταλλικά αντικείμενα που οι πιστοί κρεμούν στις εικόνες των Αγίων μέσα στην εκκλησία. Συνήθως έχουν σχήμα καρδιάς, ματιού, χεριού, ποδιού ή κάποιου ανθρώπου. Οι άνθρωποι τα προσφέρουν ως προσευχή, ευχαριστία ή παράκληση για βοήθεια και υγεία. Είναι μια πολύ παλιά παράδοση της ορθόδοξης πίστης στην Ελλάδα. Θέλω να πω κάτι. Πολλές φορές μένεις σε μια πόλη, μια μεγάλη πόλη, ένα χωριό, ένα μικρό χωριό και νομίζεις ότι το ξέρεις. Αλλά στην πραγματικότητα δεν το ξέρεις. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να έρχονται φίλοι και μαζί με τους φίλους να εξερευνείς την πόλη σου, το χωριό σου όπου μένεις. Και σίγουρα θα ανακαλύψεις νέα μονοπάτια, νέους δρόμους, νέα πράγματα να δεις και να κάνεις, όπως ακριβώς έκανα εγώ σήμερα με αυτό το φανταστικό μονοπάτι, το μονοπάτι της ζωής, που πάντα είχα στο μυαλό μου να το επισκεφτώ, αλλά δεν το έκανα ποτέ. Και τώρα που ήρθε ο Τζεφ, το έκανα. Φανταστικό. Στο δρόμο της επιστροφής παίρνουμε γλυκά για μετά το φαγητό. Και φυσικά σπιτικό παγωτό. Γιατί μετά από μπουγάτσα, λουκούμια και παζάρι, προφανώς αυτό που χρειαζόμαστε είναι κι άλλο γλυκό. Λογικό. Και έτσι κλείνουμε τη μέρα, με τον πιο ελληνικό τρόπο, γύρω από ένα τραπέζι. Κολοκυθάκια γεμιστά, φέτα, χωριάτικη σαλάτα, σπιτικό τζατζίκι, κολοκυθοκευτέδες και φυσικά λίγο τσίπουρο. Για μένα αυτό είναι Ελλάδα. Όχι μόνο τα μνημεία, όχι μόνο οι παραλίες, αλλά αυτές οι μικρές στιγμές. Μία βόλτα το πρωί, ένα παζάρι, ένας καφές, ένα σοκάκι, ένα τραπέζι με ανθρώπους που αγαπάς. Και κάπου εκεί καταλαβαίνεις ότι η ελληνική γλώσσα δεν είναι απλώς λέξεις σε ένα βιβλίο, είναι ήχοι, μυρωδιές, γεύσεις, άνθρωποι και ιστορίες. Αν σου άρεσε αυτή η βόλτα στην Ξάνθη, κάνε like, γράψου στο κανάλι και πες μας στα σχόλια ποια ελληνική πόλη θέλεις να επισκεφτούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε καλά και να μιλάτε ελληνικά. Τα λέμε!